Και έτσι άρχισα να ξεκινήσω. Πρώτη φορά που πήγα σχολή, πήγα κρυφά από τον πατέρα μου. Γιατί δεν ήθελε να μπω, μου λέει θα γίνεις πιο βίαιος, θα τσακώνεσαι περισσότερο, τέτοια. Με τον καιρό βέβαια άλλαξε. Όσο είδα ότι εγώ χάρη σε αυτό το άθλημα άλλαξα, έγινα πιο ήρεμος. Πολλά πράγματα στη ζωή μου. Δηλαδή, εγώ είχα αφήσει το σχολείο, γύρισα πίσω στο σχολείο χάρη στο kickboxing, επειδή ήθελα να τελειώσω το Λύκειο για να μπορέσω να βγάλω το χαρτί προπονητή. Οπότε είδε ότι μόνο καλό έκανε στη ζωή μου και έτσι άρχισε να το αγαπάει κι αυτός. Και γενικά στο άθλημα αυτό με τράβηξε ο δυναμισμός του, νομίζω. Και η αδρεναλίνη που νιώθεις από αυτό το άθλημα. Δηλαδή, δεν υπάρχει αυτό το αίσθημα όταν μάχεσαι. Θυμάμαι τον πρώτο μου αγώνα, ήμουνα 16-17 χρονών. Δεν έκανα πολύ καιρό τότε, πρέπει να έκανα γύρω στους 3 μήνες, 4. Είχα πάει σε ένα πανελλήνιο πρωτάθλημα. Στην αρχή τους έβλεπα όλους από τις κερκίδες έτσι που παίζανε και έλεγα πώς είναι τόσο άχρηστοι, θα τους διαλύσω όλους. Ξέρεις, δεν είχα καταλάβει ακόμα. Όταν μπαίνεις στο ring είναι όλα πολύ διαφορετικά. Μέχρι που ήρθε η ώρα να μπω μέσα και εκεί ήρθε αυτό το, ξέρεις, η αδρεναλίνη μου, κόβηκαν τα πόδια, λέω, τι γίνεται τώρα. Και αυτό είναι όμως νομίζω που με έκανε να... Δηλαδή πιστεύω ότι αν κάποια στιγμή σταματήσει να υπάρχει αδρεναλίνη και αυτό το αίσθημα που νιώσεις όταν μπαίνεις μέσα στο ring και πριν μπεις, θα σταματήσω να παίζω. Αυτό είναι που με τραβάει. Μετά θα βρω κάτι άλλο. Μπορεί να πηδάω από αεροπλάνα, ξέρω, να κάνω bungee jumping. 5-20 άτομα, ωραία, σήμερα γράψουμε διαγώνισμα. Πρέπει να κλειδώσει και την πόρτα, να μην μπορεί να φύγει μετά όμως. Ξέρεις τι γίνεται όμως, αν τους το λες, ξέρεις τι λένε. Δεν έφερα μασελάκι. Δεν έφερα μασελάκι, γιατί δεν κάνουμε σπάρι. Να είναι πάντα στην τσάντα όμως. Εγώ το ξέρω, όχι στην τσάντα, στην τσέπη πρέπει να είναι πάντα, όπου και να πας. Τώρα αυτή τη εβδομάδα το κάναμε 2-3 φορές. Δεν έχω μασελάκι. Πώς ήταν να μην έχεις μασελάκι? Ναι, όταν ξεκινάει, παίξουμε. Όχι, το ξέχασα. Γιατί το ξέχασα? Γιατί έβγαλε τη τσάντα, ξέρεις, να βγάλω τα πράγματα. Μαλακίες, ξέρεις. Έχεις αμά για σπάνι καλό, πες και χωρίς μασέλα. Δεν το Μα ξέρω. δεν κορεύεται χωρίς μασέλα, λέει σπάνι. Εμείς έχουμε σχολεία άτομα που παίζουν χωρίς μασέλα, Νικό. Που δεν την ξεχνάνε. Πάντα όμως. Πάντα, ναι, δεν την ξεχνάνε. Απλά δεν φορά μασέλα. Βάλει ένα μπαρ πρωτεΐνες τέτοια μέσα, πάει τρένο. Εγώ λέω σχολεία στο μπαρ. Τη σχολή με τον μπαρ μες στη σχολή είναι. Εντάξει, λέμε για τα άτομα στη σχολή. Και τα άτομα πάνε τάπα. Δεν θα αγοράσει και εκεί Έχω τώρα 120. Δεν θα αγοράσουν εκεί. Ναι, δόξα τω Θεώ. Επειδή χτύπησε το ένα χέρι, το ίδιο πράγμα και Μου εσένα. έφερνε το Βαγγέλη στη θέση, τον αντικαταστάτη και βίδωνο μικρός. Το Βαγγελάρα. Πάλι καλά τον έχει μάθει. Ξέρεις, είναι εκπαιδευμένος. Εγώ, ας πούμε, δεν τα έχω τώρα. Έρχονταν με τον Βαγγέλη, του λέγε Βαγγέλη, πιάσε αυτό τέτοιο και το δεκάρι. Εγώ σαν κινέζικα. Και πήγαινε ο μικρός, τα έφερνε. Τσόκου λέω, ξέρει. Τον έχει μάθει από μικρό και ξέρει. Ευτυχώς είναι ο Βαγγέλης και Βαγγελάρας. Πιάσε, του λέγε καστάνια. Πώς χρόνο είναι τώρα ο Βαγγέλης? θα γίνει 10 σε 2 μήνες. Μικρός είναι ακόμα. Ναι. Έχει φέρει και πιο μικρό τώρα. Και το πιο μικρό. Πρέπει να δεις τον πιο μικρό. Πιο μικρός είναι επιτυχία. Κάνει λίγο Ήρθε ήττος. εδώ στο νησί, παγάμε παραλιακά, ένα πεντάρι. Σήμερα ή πρωί, το αύριο. Όπου να παίξουμε. και για αύριο, έλεγα. Πάμε πρωί αύριο. Ναι. Για αποθεραπεία. Ναι. Ξυπνήσουμε να πάμε τρεξιματάκι. Ρε, εσείς ξέρετε τι ώρα πετάτε? Παράδειγμα. Ξέρεις, σκεφτόμουν να πας και μετά την πίτα θα σας πάω να περπατήσουμε πάνω στο βουνό που έχει ένα που ανεβαίνει στο Σταυρό που λένε. Ναι, εκεί πάνω θέλω να σας Αλλά πάω. μετά δεν θέλει. Να σας προετοιμάσω. Μετά δεν θέλει τρέξιμο. Αυτό είναι αντί για τρέξιμο. άμα θες. Αντί για τρέξιμο. Πού ρε, στο δίκαιο. Στο δίκαιο, ναι. Μαλαράρωστος. Στο Σταυρό. Τι είναι. είναι εκεί πάνω, εκεί Πολύ πάνω, όχι σε όλη την πόλη. μακριά. Πότε Είναι και φεύγουν το πότε βράδυ. φεύγετε? Αύριο βράδυ. Πώς θα προλάβουνε? Γιατί ρε αδελφέ? Εντάξει. Δεν θα Περίμενε, μπορούν να άμα ανέβουν στο κόψουμε αεροπλάνο βασιλόπιτα τα 12 η ώρα μέχρι τις 1-2 θα έχουμε τελειώσει. Άμα πάμε 2 η ώρα πάνω. Α, όχι το βράδυ. Όχι το βράδυ, μα το βράδυ πούσα να μας πάνε τσακάλια. Ναι. Κάνουμε πολύ σκληρό πυρηνικό αν δεν πούμε το βράδυ. Έχει περπάτημα πολύ. Το εγώ νόμιζα απόγευμα. Πόση ώρα είναι? Νικό, Όχι, εντάξει, ναι, το βγάζει βλέπεις το το μπλε, λόφο. κομπλέ, πολύ κομπλέ. Βλέπεις το τελευταίο σπίτι. Από το τελευταίο σπίτι μέχρι το λόφο είναι. Τι περπάτημα. Αφού είναι έτσι, ναι. Είναι Βασία, 40 λεπτά. κανονική, 40 λεπτά. Για πες το άλλο Σάββατο. Για Πώς ποιο. λένε. Τι Μισή έχει ώρα, πάνω. πιο πολύ. Έχει ένα κλεισάκι πάνω. Και αλλά, καταφύγει ο Αράκης. Ναι, αυτό μια φορά το χρόνο όλο το νησί ανεβαίνει πάνω σαν τάμα. Ρε παιδί μου, γιορτάζει και ο Άγιος και ανεβαίνουν πάνω μια φορά το γιορτάζει ο χρόνο. Άγιος? Χριστός. Ναι, Χριστός, μέσα Αυγούστου είναι. Ωραία, θα έρθουμε αρχές αύριο. Εντάξει, εγώ το είπα επειδή ήθελε. Νίκο, το Βαγγέλη το Μουμτζέ έχω ανεβάσει εκεί πάνω. Και μόνο που δεν μας πλάκωσε όταν ανέβηκε. Εντάξει, ναι, δεν το πήρες τώρα το ακομύρι. Κοίτα, εγώ προτιμώ το τρέξιμο. Εντάξει, τρέξιμο. Πάμε Το παραλιακά. τρέξιμο το. Νίκο, εγώ αν θες μπορώ να σου δώσω μια βέσπα να πηγαίνεις από πίσω και να τρέχουν αυτοί. Εγώ θα τρέξω. Να σου δώσω ένα ηλεκτρικό πατίνι, να έχεις μαζί. Ναι, να τους κυνηγά, κάνω το τρεξιματάκι τους Με το χαλαρά. βιντεογράφο μαζί εκεί. Έχουμε αθλητικό βιντεογράφο. Να σε πάρω μαζί είναι εσένα στο τάπα. μηχανάκι να τραβάς από πίσω και μια. Ανάποδα Θα μου. τρέχω, Και θα νομίζω ότι το τρέχω. περπάτημα το αφήσουμε τον Αύγουστο.
Το ξανασυζητάμε. Δεν 3 προπονήσεις την ημέρα κάνει, 20 χρόνια το πράγμα. Έχω κουραστεί. Σεργάρα μου είσαι. Θέλω να μου φέρεις δύο τοστάκια, αυτά τα γαμάτα που κάνεις τα αθλητικά στη σχολή. Για τον coach είναι κάτι απεριφημένα. Φιλιά, σου περιμένω. Η πιο δύσκολη στιγμή. Δεν νομίζω ότι υπήρχε κάποια συγκεκριμένη στιγμή που θα μπορούσα να τη χαρακτηρίσω πιο δύσκολη, καθώς όλη μου η καριέρα ήταν δύσκολη. Ήμουν από την επαρχία, είμαι από την επαρχία. Όταν εγώ ξεκίνησα, δεν υπήρχε τόσο διαδεδομένο το kickboxing. Ειδικά τώρα εδώ στην ΚΟ δεν υπήρχαν αθλητές να παίζουν επαγγελματικούς αγώνες, να ξέρεις, φάνταζε άπιαστο όνειρο τότε. Δηλαδή, βλέπαμε τότε να μπούμε σε μια βραδιά, ας πούμε, να παίξουμε στα pre-game και νομίζω ότι ήταν κάτι wow. Ούτε ήταν τόσο διαδεδομένο όπως τώρα. Οπότε όλα ήταν δύσκολα. Δηλαδή, εγώ είχα αφήσει σχολείο, έφυγα στην Αθήνα για να κάνω προπονήσεις, μετά πήγα στο εξωτερικό. Ήταν πιο δύσκολα από εδώ. Δηλαδή, δεν υπήρχαν αθλητές, ακόμα δεν υπάρχουν αθλητές να κάνει sparring σε αυτό το επίπεδο. Όπως στην Αθήνα, ας πούμε, κάθε Σαββατοκύριακο μαζεύονται τώρα 5 σχολές και θα βρεις 4-5 καλούς αθλητές να βάλεις γάντια. Εδώ είναι όλα πιο δύσκολα. Οι μετακινήσεις, το να παίζεις αγώνες. Ήταν πιο δύσκολα. Τώρα πλέον, βέβαια, τελευταία έχει γίνει πολύ πιο αναγνωρισμένο το kickboxing και εδώ και αυτό είναι πολύ καλό. Δηλαδή, και εγώ πλέον τώρα έχω ένα γυμναστήριο με προδιαγραφές ευρωπαϊκές, όπου μπορούν οι νέοι και να παίξουν και να προπονηθούν όπως πρέπει. Έχουμε τις διασυνδέσεις για να μπουν σε όλα τα event που εμείς σαν μικρότεροι δεν είχαμε. Δηλαδή τώρα εγώ έχω παιδιά που κάνουν 1 χρόνο και ήδη παίζουν σε επαγγελματικές βραδιές, πράγμα που εμείς δεν το είχαμε τότε. Όπου δηλαδή και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό έχω βάλει αθλητές. Δηλαδή έχω τον Μπάμπη, τον Κορκή, ας πούμε, ο οποίος έχει αγωνιστεί στην Ιταλία, έχει αγωνιστεί στη Γαλλία για παγκόσμιους τίτλους. See this grind, it's all I got. Been the same since the sandbox. Now I'm staring at the views from the top, and you know we getting to it non-stop. See this grind, it's all I got. Been the same since the sandbox. Now I'm staring at the views from the top, and you know we getting to it non-stop. Came a long way, had to count blessings. School of hard knocks, boy, I took lessons. When it did it on my own, I was slept on. Now I'm hot like the other one is left on. Yeah, my baby 10 racks in a tote bag. Show you how to get a game, no toe tag. I hear him calling for a play like it's dope dash, but I'm on a plane on the way to some new cash. See this grind, it's all I got. Been the same since the sandbox. Now I'm staring at the views from the top, and you know we getting to it non-stop. See this grind, it's all I got. Been the same since the sandbox. Λοιπόν, θέλω να καλησπερίσουμε τον κόσμο. Σήμερα είμαστε στο PMA Academy, στο καινούριο χώρο του Νικόλα του Παπα-Νικολάου, εδώ στην ΚΟ. Από ό,τι βλέπει όλος ο κόσμος είναι ένας μαγικός χώρος για τα δεδομένα της ΚΟ. Βασικά είναι για τα δεδομένα της Ελλάδας, είναι πολύ ωραίος ο χώρος. Σήμερα είναι η μέρα sparring, η μέρα αγάπης, από ό,τι βλέπουμε, με τον κόσμο εδώ να ανταλλάζει την αγάπη. Με αυτόν τον τρόπο τα παιδιά εξελίζονται, βελτιώνονται και φτιάχνουν τις αδυναμίες τους. Σήμερα έχουμε εδώ, άμα δείτε, είναι ο Νίκος Παπα-Νικολάου,
ένα από τα μεγαλύτερα ονόματα στο kickboxing, ο Δημοσθένης, ο νέος αναερχόμενος αθλητής, ο Καστανάς στην πυγμαχία, ο Μπάμπης ο Κόρκης και άλλοι αθλητές. Αυτοί οι αθλητές όλοι είναι από την elite όλη της Ελλάδας, δεν είναι μόνο elite εδώ στην ΚΟ, είναι σε όλη την Ελλάδα. Είναι από την Αθήνα τα παιδιά, από την ΚΟ. Είναι κάτι μαγικό αυτό που γίνεται σήμερα. Εδώ, από ό,τι βλέπετε ο κόσμος έχει έρθει να μας δείξει την αγάπη τους. Εδώ ο Τάσος, ο αγαπημένος μας, πάντα δίπλα μας, πάντα δίπλα στον Νικόλα. Άντρο παιδί. Βλέπει με την αγάπη του στα αθλήματα, στα μαχητικά. Τα μαχητικά αθλήματα φτιάχνουν αυτοπεποίθηση, είναι σεβασμός, είναι πειθαρχία και είναι μαθήματα που θα πάρει για όλη του τη ζωή. Δεν είναι ούτε οι κλωτσιές ούτε οι μπουνιές. Αλλά ο σεβασμός για αυτό που κάνουμε και το πώς φτιάχνουν ανθρώπους μέσα από τα μαχητικά είναι άλλο πράγμα. Και ειδικά σήμερα, όπως βλέπουμε στην κοινωνία μας, το να βλέπεις ανθρώπους να σέβονται, να βοηθάνε αδύναμους και να έχουν αυτοπεποίθηση για τη ζωή τους, είναι νομίζω το πιο σημαντικό πράγμα, γιατί έχουμε κλειστεί όλοι σε ένα κινητό, σε ένα τάμπλετ. Νομίζω αυτό είναι το πιο σημαντικό πράγμα για τους γονείς και για εμάς τους μεγάλους, το να ασχολούμαστε με τα αθλήματα και να μην κλεινόμαστε ούτε στον εαυτό μας, αλλά ούτε στα κινητά. Εγώ είμαι ο Νίκος ο Γκίκας. Έχω σχολή στην Αθήνα, το Μάλιο Steam, εδώ και 3-4 χρόνια. Είναι η πιο παλιά σχολή που υπάρχει στην Αθήνα από το 1989 και δουλεύουμε εκεί συνέχεια kickboxing, πυγμαχία και η συνεργασία μου με τον Νίκο, είναι αθλητής μου εδώ και 6 χρόνια, έχει αλλάξει το επίπεδο πλέον και θέλουμε να πούμε ότι τι είμαστε στην ΚΟ, τι είμαστε στην Αθήνα, παντού υπάρχουν σχολές, αρκεί να πας στον καλύτερο άνθρωπο. Ωραία, ωραία. Αυτά θέλουμε να γίνονται πιο συχνά. Έχουν παίξει τις μουνίτσες μας. Έχει έρθει η ομάδα του προπονητή μου, του δάσκαλου μου. Είναι ένας από τους καλύτερους, για μένα είναι ο καλύτερος προπονητής που υπάρχει στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Έχουμε μια από τις πιο δυνατές ομάδες και στην Αθήνα και στην ΚΟ. Το sparring σήμερα είναι πολύ ψηλό επίπεδο και είναι αυτό που γουστάρουμε, μόνο έτσι γινόμαστε καλύτεροι. Μετά έχει ψήσιμο, να φάμε λίγα σουβλάκια. Έχει κρατάκι καλό από τον φίλο μας τον Τέλικο, τον Καλέργη, τον Πεδαρά και ξεκούραση μετά.
Εντάξει, η πειθαρχία είναι το Α και το Ω, πιστεύω. Γιατί αυτό είναι που σε κρατάει στην προπόνηση. Δηλαδή, λένε πολλοί είναι και το motivation, αλλά αυτό υπάρχει μέρες που φεύγει. Δηλαδή, και εσύ δεν θα σου τύχει να ξυπνήσεις μέρα που να μην πάει το σώμα, να είσαι κομμάτια. Αλλά εκεί είναι που η πειθαρχία σου δίνει να συνεχίσεις. Δηλαδή, για μένα πιο σημαντική είναι η πειθαρχία παρά όλα τα υπόλοιπα. Παρά το motivation, γιατί αυτά κάποια μέρα θα σε εγκαταλείψουν. Μια μέρα μπορεί να ξυπνήσεις κουρασμένος, μια μέρα μπορεί να μην κοιμήθηκες καλά, οτιδήποτε. Εκεί είναι που θα μπει η πειθαρχία στη μέση και θα συνεχίσεις. Θα πρέπει να πας να κάνεις προπόνηση, θα πρέπει να κάνεις τη διατροφή σου, θα πρέπει να. Καταλαβες. Θα έρθει κανένας φίλος σου, πει έλα πάμε να πιούμε ένα ποτάκι. Ξέρεις, έχει πολλά. Νομίζω ότι η λέξη ήττα δεν υπάρχει αν ξέρεις να τη διαχειριστείς σωστά. Δηλαδή, θεωρώ ότι καμιά φορά από την ήττα μαθαίνεις πιο πολλά από μια νίκη. Δηλαδή, όταν θα φας μια ήττα, αν το μυαλό σου ξέρει να τη διαχειριστεί, θα κάτσεις, θα κάνεις τον απολογισμό σου, θα δεις τι και πώς και πάνω σε αυτό θα βελτιωθείς. Θα δεις τι λάθη έκανες, ενώ σε μια νίκη, ας πούμε, δεν θα δεις κάτι, θα βγεις, θα γιορτάσεις, θα κάνεις το πάρτι σου. Οπότε, αν ξέρεις να διαχειριστείς την ήττα, θα βγεις κερδισμένος. Οπότε, έτσι δεν υπάρχει ήττα. Κατάλαβες τι εννοώ. Θα πάρεις ένα μάθημα. Είναι αυτό που λέμε ή κερδίζεις ή μαθαίνεις. Απλά πρέπει να ξέρεις να το διαχειριστείς σωστά. Δηλαδή, να κάτσεις και να κάνεις τον απολογισμό σου μετά από μια ήττα. Να μην τα παρατήσεις, να μην τα γράψεις όλα στο. Έλα! Θα κρατήσουμε. Κράτα και πήγαινε το στα μέσα. Πήγαινε τα μέσα, ξέρω να θέλω να. Έλα το περίμενε, στέλνω έχω άλλα 3. Φιλοξενούμενοι μας, βάλαμε και γαντάκια εδώ με την ομάδα. Φιλοξενούμενοι είμαστε εδώ. Μας κάνανε την τιμή. Δημοσθένης Σταμπουλής, ο Σαράς και εδώ ο Καστανάς ο Γιώργος. Έχει αγώνα τώρα να το στηρίξετε όλοι. 7 Μαρτίου. Και τώρα πάμε για πρωτεΐνη. Αυτό ήταν εκεί να καταλήξουμε. Ο Γιώργος Καστανάς, παίζω πώς, παίζω αγώνα, δεν είμαι τόσο βίος. Παίζω αγώνα τώρα στις Εθνομαδίες του Christmas Theater. Το προπονητή τον Νίκο τον Κίκα. Ήρθαμε εδώ 2 μέρες στα παιδιά. Το γυμναστήριο, το έχεις δείξει, νομίζω το έχουν δει. Τα καλύτερα, με τις καλύτερες εγκαταστάσεις. Και πάμε γερά. Με τους καλύτερους αθλητές. Και πάμε γερά. Οικογενειακά, όμορφα. Πάμε να τσιμπήσουμε, παίξαμε το σπάρι μας. Αλλά όχι σε ρόφημα τώρα. Σε κρεατάκι. Εγώ έφαγα κάτι μπουνιές. Έτσι και τώρα πάω να φάω το επόμενο γεύμα. Είχα μεσημεριανό σηκώτη με ρύζι, απογευματινό μπουνιές με κλωτσιές, μπουνιές με κλωτσιές και βραδινό πάρω το γουστάρις. Και βραδινό, έλα να σου δείξω εδώ φίλος μας. Και τώρα το βραδινό μας το έχει επιμεληθεί ο Μέγας Executive Ψιστεφ, ο Παράσχος Ψιστεφ. Κατάλαβε. Παράσχος Ψιστεφ. Ρε φίλε, είμαστε οργανωμένοι ή δεν είμαστε. Από τους παλιούς πυγμάχους. Στο νησί όταν ακόμα όλοι κοιμόντουσαν, σπάγανε ξύλα πάνω στα. Ακούγανε event και σπάγανε ξύλα. Στα τέτοια. Ενώ ο Μάικ δεν ξέρανε. Τι δεν ξέραν τότε. Ο Μάικ παππούς έρχεται όμως. Ναι, ο Μάικ όμως έρχεται αυτό. Ο Μάικ μπορεί να μην κάνει προπόνηση. Άμα του πω Μάικ, έλα για γάντια, θα έρθει και ας έχει 7 μήνες να βάλει γάντια, να κάνει προπόνηση. Θα έρθει. Είναι ο μόνος η αλήθεια. Είναι στις προετοιμασίες μόνο ο Μάικ έρχεται. Έλα να δεις όμως τώρα γιατί έχω εγώ. Πού είναι? Ήρθαμε από εδώ να φάμε, αλλά δεν έχει να φάμε. Δώστε ένα κοντόπουλο, έχουμε ένα μαντάν εδώ πέρα. Δώστε ένα κοντόπουλο. Ο άνθρωπος θα φάει τα κάρβουνα σε λίγο. Για δες, για πες μου. Άμα φάει το κοτοπουλάκι τώρα έχει φύγει η σαρμονάδα. Καλό. Θα φάει τα κάρβουνα σε λίγο, δώστε ένα κοντόπουλο. Βρε σαρμονάδα σου όλα θα είναι καλά. Οπότε έχουμε πει μαζί, ναι. 5 Απριλίου. Παίζουμε πέρα, οπότε έχουμε μπει παρέα στην προετοιμασία. Πρωί βράδυ. Και στο επόμενο έχουμε και ένα νέο ταλέντο και θα το δείτε σε λίγο καιρό. Να αγωνίζεσαι Σάρι. Εγώ απλά πρέπει να ακούσεις πουλάκια, θα τα πάρω. Όχι, θα μιλήσω σοβαρά τώρα. Θα μιλήσω σοβαρά τώρα. Είναι
είναι φοβερό το πώς αυτοί οι άνθρωποι που αγαπάνε τόσο πολύ το άθλημα αυτό ανοίγουν σχολές τέτοιου ελληνικούς και επενδύουν τόσο πολύ και καταφέρνουν ξαφνικά να φέρνουν στην αθλητές τέτοιου level και να διοργανώνουν ημέρες όπως είναι αυτή. Προσωπικά έχω κάτι τέτοιο στο δικό μας το νησί. Νομίζω ότι κάνω Νίκος που είναι πλέον επαγγελματίας αθλητής. Αλλά το θέμα ποιο είναι, δεν έχει να κάνει μόνο με τους επαγγελματίες αθλητές, έχει να κάνει για εμάς τους αριστεχνές που αγαπάμε πάρα πολύ αυτό το άθλημα και εξαιτίας του Νίκου πάλι της επένδυσης του εμείς καταφέρνουμε και βλέπουμε όλα αυτά τα πράγματα και προετοιμαζόμαστε ακόμα περισσότερο. Η αλήθεια είναι να μου το έλεγες αυτό πριν 5-6 χρόνια, δεν θα το φανταζόμουν ότι θα μπορούσαμε να το κάνουμε εδώ αυτό το πράγμα. Και χαίρομαι ακόμα πιο πολύ όταν βάζω γάντια και έρχονται αυτοί οι αθλητές και βάζω γάντια ακόμα και με τους δικούς μας αθλητές και βλέπω ότι στέκονται και είναι ακόμα πιο ωραίο. Κατάλαβες, δηλαδή δεν θα μπορούσα να το φανταστώ πριν μερικά χρόνια ότι θα γίνει αυτό τώρα εδώ. Είμαστε μαζί από Day και Zero και τώρα είμαστε Day και εγώ δεν ξέρω πόσο χρόνια έχουμε περάσει, που έχουμε φτάσει, που είμαστε και δεν έχουμε να κάνουμε ακόμα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και στον αδελφό και στο φίλο και στο κολλητό και στο δάσκαλο και σε όλα. Τώρα έχεις υποχρέωση όμως. Θα πάμε πιο πολλά ζευγλάκια εκεί. Περιμένει τα κοτόπουλα. Κάτι και εσύ Ραμαζάνη. Κασίμ, what are you waiting, brother? Έλα και από εδώ για βολτά. Πρώτες εδώ. PMA σουβλάκι. Ράτσε, έλα κάτι έχει εδώ, κάποιος σε ψάχνει. Θα από εδώ μια παλτούλα. Ο αδερφός σου σε θέλει. Είμαι σε δίαιτα, λέει το σας. Το να ανεβαίνει στο ring είναι κάτι, νομίζω, πολύ περισσότερο από όλα αυτά. Δηλαδή, πρέπει να μάθεις να διαχειρίζεις τα συναισθήματά σου. Και αυτό είναι, πιστεύω, που βοηθάει στα πάντα, σε όλη τη ζωή. Δηλαδή, όλοι έχουν φόβο, ας πούμε. Εντάξει, όποιος σου πει ότι ανεβαίνει στο ring και δεν φοβάται ή κάτι, θα σου πει ψέματα. Αλλά το θέμα είναι ότι όταν και οι δύο άνθρωποι φοβούνται, πώς πράττει ο καθένας μετά από το φόβο του. Δηλαδή, κάποιοι από το φόβο το βάζουν στα πόδια και κάποιοι μαθαίνουν να παλεύουν με το φόβο. Καταλαβες. Κάπως έτσι. Και αυτό είναι που σε βοηθάει και στη ζωή σου μετά. Δηλαδή, το άγχος, το στρες, αυτό θα το έχεις παντού. Θα πας να ζητήσεις μια καινούργια δουλειά. Θα είσαι πιτσιρικάς, θα γράψεις πανελλήνιες, θα έχεις το στρες. Το θέμα είναι όμως όταν το στρες θα σε μπλοκάρει ή θα μάθεις να δουλεύεις με το στρες. Αυτό είναι και στο ring. Και αυτό είναι που με κάνει να το αγαπάω τόσο πολύ. Καταλαβες. Το ότι μαθαίνεις τις φοβίες, το στρες, τον κόσμο γύρω-γύρω, όλα να τα διαχειρίζεσαι εκείνη την ώρα και να προχωράς με αυτό. Γιατί αντικειμενικά, όποιος πει ότι δεν το έχει, θα σου πει ψέματα. Αλλά το θέμα είναι τι κάνεις όταν φοβάσαι. Εντάξει, σίγουρα έχω κάνει αρκετές θυσίες. Σούπα, είναι η επαρχία, είναι δύσκολο. Δηλαδή, αν κάποιος από μια μεγάλη πόλη πρέπει να καταβάλει μια προσπάθεια του 80%, εμείς θέλουμε 200% εδώ πέρα. Είναι πιο δύσκολο. Εντάξει, προσωπική ζωή, εγώ θυμάμαι από τότε που άρχισα το άθλημα, δηλαδή, θυμάμαι να μην διακοπές, ας πούμε, δεν έχω πάει να πω ότι κάνω διακοπές. Πάντα πήγαινα κάπου όπου έκανα προπόνηση. Σε μέρη που είχαν μεγάλα γυμναστήρια. Δηλαδή, θα πήγαινα στην Ταϊλάνδη, θα πήγαινα στην Ολλανδία. Δεν έχω πάει διακοπές να πω ότι θα πάω κάπου 10 μέρες και θα κάτσω. Θα βρω ένα γυμναστήριο από τα top στην Ευρώπη, ας πούμε, και θα πάω εκεί να κάνω διακοπές, να κάνω προπόνηση. Εντάξει, τα τελευταία δευτερόλεπτα νομίζω είναι τα πιο όμορφα. Όταν ξέρεις ότι τελειώνει ο αγώνας, αν έχει πάει και καλά, το έχεις ευχαριστηθεί, έχεις δώσει το 100% σου και νομίζω τα τελευταία δευτερόλεπτα είναι το πιο ωραίο συναίσθημα. Λοιπόν, ο κόσμος που θα έρθει στο Ρόδος Παλάς να δει τη διοργάνωση, να περιμένει σίγουρα θέαμα. Από πλευράς μου θα δώσω το 100% και όσοι έχουν δει αγώνες μου ξέρουν ότι πάντα παίζω μαχητικά. Δεν πάω ούτε για τα σημεία ούτε κάτι. Δίνω την ψυχή μου μέσα στον αγώνα και προσφέρω θέαμα στον κόσμο. Ο διοργανωτής έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά, ο Κώστας Σοβαλάκης, είναι χρόνια στον χώρο, γνωρίζει. Και όλη η κάρτα είναι μια κάρτα που είναι πολύ δυνατή. Έχει κορυφαία ονόματα της χώρας μέσα, αλλά και από το εξωτερικό. Και εγώ θα δώσω τα πάντα για να φέρουμε τον παγκόσμιο τίτλο στην Ελλάδα.
Και στην ΚΟ, φυσικά στην ΚΟ.